Αυτό το βιβλίο γεννήθηκε από την αγάπη μου για το σκανδιναβικό θέατρο. Τον Ήψεν, το Κουκλόσπιτο, μα κυρίως την τελευταία σκηνή. Ο ίδιος ο Ήψεν είχε πει: «Ειλικρινά θα μπορούσα να πω ότι ήταν για χάρη της τελευταίας σκηνής που γράφτηκε ολόκληρο το έργο». Στην έξοδο της Νόρας, η τέχνη δεν αναπαριστά. Δεν είναι μια απλή έξοδος, αλλά μια πράξη θεσμικής αποσταθεροποίησης. Αναλύοντας το Κουκλόσπιτο, με απασχόλησαν έντονα τα παρακάτω ζητήματα. Είναι το Κουκλόσπιτο ένα πανανθρώπινο έργο ή ένα φεμινιστικό έργο? Είναι η Νόρα μια αφηρημένη φιγούρα αυτογνωσίας, όπως ισχυρίζονται διαχρονικά κριτικοί και αναγνώστες στην προσπάθειά τους να σώσουν τον Ήψεν από τη μόλυνση του φεμινισμού? Είναι ισχυρό το επιχείρημα που χρησιμοποιούν ότι η αληθινή λογοτεχνία υπερβαίνει το φύλο? Ο αγώνας των γυναικών για ισότητα, αλλά και όλοι οι αγώνες για τα ανθρώπινα δικαιώματα, στους οποίους η βιολογική ταυτότητα έχει εξέχοντα ρόλο, είναι μονοδιάστατοι για να αποτελέσουν λογοτεχνία? Θα έμενε τίποτα από αυτό το έργο εάν η Νόρα ήταν άντρας? Και αν το Κουκλόσπιτο είναι ένα φεμινιστικό έργο, μας αφορά στη σύγχρονη εποχή? Δηλαδή, υφίσταται φεμινιστικό ζήτημα? Η Νόρα είναι πρωτίστως μία παντρεμένη γυναίκα τον 19ο αιώνα, εγκλωβισμένη στη συζυγική της υπόσταση. Ένα ρόλο που δεν επέλεξε, αλλά της επιβλήθηκε ως κοινωνική νομοτέλεια. Η αποχώρησή της δεν είναι απλή παρόρμηση, αλλά ρήξη με μια ύπαρξη προκαθορισμένη από ετερόνομες βουλήσεις. Δεν εγκαταλείπει απλώς τον Τόρβαλντ, αλλά και το σύστημα που τη διαμόρφωσε ως υποκείμενο. Ο Ήψεν αρνήθηκε να ταυτιστεί με το φεμινιστικό κίνημα. Ως συνέπεια όμως της απιστίας του, της γενικότερης απιστίας του σε συλλογικότητες και κόμματα. Όμως η σχέση του με τις Νορβηγίδες φεμινίστρες της εποχής, η στενή του σχέση, επηρέασε βαθύτατα το έργο του. Η ηρωίδα του ενσαρκώνει τη συνείδηση που συγκρούεται με το αρχαίγονο δόγμα της έμφυλης ετερονομίας. Η μητρότητα εγγράφεται ως όρος της υπαρξιακής της επιτήρησης. Η απόφασή της να αποχωρήσει από το γάμο της με τον Τόρβαλντ είναι κατανοητή, ιδιαίτερα στην εποχή μας. Όμως η απόφασή της να αποχωρήσει και από το μητρικό της ρόλο εξακολουθεί να προκαλεί. Καθώς ενώ η αντρική φυγή κανονικοποιείται, η γυναικεία στιγματίζεται ως παρέκκληση από τη φύση. Ο Ήψεν αποκαλύπτει αυτή την υποκρισία. Η μητρότητα δεν αποτελεί ένα βιολογικό πεπρωμένο, αλλά μια συνειδητή επιλογή, απαλλαγμένη από κοινωνικούς καταναγκασμούς και προκαθορισμένες επιταγές. Η Νόρα απορρίπτει το ρόλο αυτό όχι λόγω έλλειψης μητρικής αγάπης, αλλά γιατί το πρωταρχικό της χρέος είναι απέναντι στον εαυτό της. Δεν αρνείται τη μητρότητα, αλλά την επιβολή της ως υπέρτατο γυναικείο προορισμό. Χωρίς αυτονομία, καμία σχέση, ούτε η μητρότητα, δεν μπορεί να είναι αυθεντική. Η πράξη της αντυχεί στο τέταρτο φεμινιστικό κίνημα της τεχνολογίας και του διαδικτύου. Σε κάθε γυναίκα που διαρριγνύει τη σιωπή της απέναντι στην έμφυλη εξουσία. Η έξοδός της είναι τομή, άρνηση του προκαθορισμένου, ανατρέπει τις σημασίες του φύλου και προτείνει την ατομικότητα ως αυτοθέσμηση. Το χτύπημα της πόρτας δεν είναι το τέλος, αλλά η αρχή μιας ιστορίας που ακόμα γράφεται. Αν σήμερα δηλώνουμε πως ζούμε ελεύθεροι, οφείλουμε να αναρωτηθούμε. Έχουμε πραγματικά ξεπεράσει τον κόσμο που η Νόρα άφησε πίσω της, ή απλώς συνεχίζουμε να αναπαράγουμε τις ίδιες δομές με νέα προσωπία? Το Κουκλόσπιτο παραμένει ριζοσπαστικό,
γιατί δεν εξαντλείται στην εποχή του. Είναι κυρίως ένα φεμινιστικό ρήγμα, μία ανατροπή της πατριαρχικής αρχιτεκτονικής, που εγκλώβιζε τη γυναίκα ως εξάρτημα της οικογενειακής τάξης. Αλλά είναι και μία υπενθύμηση ότι η αμφισβήτηση του δεδομένου είναι η μόνη οδός προς τη δημιουργία ενός κόσμου που δεν έχει ακόμα υπάρξει. Ευχαριστώ πολύ.